στέλνει καλημέρα. Καλό παιδί. Καλημέρα, Μύριτη. Καλημέρα, Αγγελούδη. Καλώς, εντάξει, δεν ακούμε. Μυρτώ, Θαραλέα. Κάσε. Όχι εσύ αυτό. Σου λέει σκάσε. Εντάξει, πάει γενικά. Μας έχει αλύσει. Ηράκλειο. Πες με Ηράκλειο. Πες με Ηράκλειο. Όχι ρε. Όχι, γιατί. Να πάει να μείνεις. Γιατί ρε. Θα με κομίσει Ηράκλειο. Είναι πιο κοντά. Ωραία. Μαλάκα. Κοίταξες Μέχρι κι εγώ. Να είσαι στην καφετέρια καθόλου με το Λεωνίδα τη μέρα μετά που το ρίξα άκυρο. Σιγά εσύ τρίτη γιαγιά. Τρίτη γιαγιά, όπα. Έλα. Ήρθε η ώρα να αλλάξω μπροστά. Έλα, Ορφέα, μην κάνεις συνεργεία. Ορφέα, η γυναίκα σου λέει όχι. Θα τη στεναχωρήσεις. Μην κάνεις, έλα. Σενό, guys. Οκ, στοιχεία με ακούω. Είναι φανιά. Τι. Γιατί είμαστε γάρες, τα δικά μας. Ζήλευε. Η μοίρα δεν έρχεται να κάνει ψηψηψη. Θυμωμένη κατά. Ναι ρε φίλε. Κοίτα ρε φίλε, έχω και εγώ γάτα. Δεν χρειάζεται να έχετε κατάκι. Είστε τα κατάκι. Η ζωή ο τίγρης, το λιοντάρι. Θες να πας σε ένα ψυχολόγο. Τι σου λέει ρε, ειλικρινά. Έχει πάρει το σπαρό ύφος τώρα. Ναι, τρομακτικό. Έχεις πάει στο ψυχολόγο. Νόμιζα ότι το κανονικό σου πόδι επίσης ήταν τόσο βαρύ. Όπα, να πάμε να ξέρεις τώρα. Ωραία. Ευθύνα κάνει. Ναι, φύγανε. Ευθύνα κάνει. Γιατί πριν ήταν και κάτσε ρε φίλε. Πες μου Γιώργο. Μαλάκες, φώτα που θα γράφετε πάνω. Όχι ρε μαλάκα. Γιατί δεν θυμάσαι Ρωέλα. Πώς θα κοιμηθώ εδώ. Θα κλαίει. Ναι, δεν έχω μία φώτα. Άμα δεν το πάρω μια φωτό, τι θα κάνω. Ούτε εγώ. Κονά. Δεν θα ζήσεις πες να ξέρεις. Είναι απελίδα τη φίλη μου. Δεν κοιμάμαι σου. Μην κοιμηθείς, χωρίς φώτο. Τι είμαι εγώ ρε, θα τα πούμε. Ναι, ούτε εγώ θα κοιμηθώ. Ορφιά μην πέσεις. Θέλουμε... Πώς πάει, τι είχαμε σπέρες ράγεις. Μέχρι να κατέβω. Τι τώρα κατεβαίνω. Ναι. Στείλε μήνυμα να φτάσει. Στείλε μήνυμα να φτάσει. Ναι, όντως όμως. Λες και πεθάνει. Άντε, κόνη. Λοιπόν. Όχι ρε. Όχι ρε. Κόνη. Την είπα και κόνη να συμμετεί αυτό. Πώς μέσα ρε. Άδεια. Έλα, κόνη, σ' αγαπάμε. Όχι, θα έκλεισε η πόρτα. Αμέσως θα στηρίξει. Όχι. Κοίτα. Κάνει κολυβάκι. Αμέσως να στηρίξει τη φίλη της. Ωραία φίλες, ωραίες φίλες. Τι έγινε. Όλα καλά. Δεν το έτσι. Τι έλεγε. Να είσαι φίλε. Φτάσαμε, ζωή πήγε. Κώστα, πέρα μια προσβόλα ρε. Να δω κάτι. Γιατί Να δω κάτι. στις φίλες δεν πρέπει να στηρίζουν ένας τον άλλον. Πρέπει Έλε. να βρίζονται. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Τι πρέπει να κάνουμε. Να βριζόμαστε. Πρώτα να βρεις το ένας ό,τι έχει να έχει το άλλο και μετά να Κοιτάμε ποιο στηρίζεις. λεξάκι. Μετρήστε πόσες φορές είπα στη ζωή σήμερα. Με τα δίκια σου. 5-6. Τι? Τι. Κάψιμο φέραμε. Στα αλήθεια. Αυτό είναι εδώ τουλάχιστον θεσμή. Πάει το σκασμένο και με Κατερίνα, στο ίδιο σημείο. Σταμάτα το, δεν θα σε βοηθήσει κάτω. Πίσω. Ναι, ζωή. Γιατί πιάνω σήμα εδώ μέσα. Γιατί όχι. Γιατί δεν με πιάνεις. Δεν πιάνει ποτέ. Δεν πιάνει ποτέ. Φέρνουμε εμείς το σήμα. Είναι και το σήμα στη ζωή σου. Σήμα στη ζωή. Είπατε κάτι για μένα. Σταμάτα. Για μην τσακώνεστε.
Κάθομαι. Όχι, εδώ δεν το Μαλάκες κατεβαίνει. Παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σεισμός αναχωρεί αμέσως. Ευχαριστώ. Περίμενε. Τώρα πάμε.